Πείτε μεταξύ σας πρώτα. Μπράβο. Κερδίστε και τους γονείς σας. Όταν θα λέω stop θα σταματάμε, εντάξει. Είμαστε έτοιμες. Πάμε. Ξέρεις τα ονόματα. Θα δεις. Stop. Ναι, Ένα. πόνο. Πάμε. Stop. Ένα. Ραφαέλ. Εσείς πάλι. Έτοιμες. Πάμε. Stop. Ένας. Ένας. Ραφαέλ. Πάμε εδώ. Εσείς το δεύτερο. Έτοιμες. Πάμε. Ωραία. Πάλι. Εντάξει είσαι. Καλά. Όντως. Εντάξει το μαξιλάκι σου. Σίγουρα. Θα συνεχίσεις. Ωραία. Έτοιμες. Πάμε. Μετά ετοιμάζεται τρουπέτας και παγώνης ετοιμάζονται. Παγώνης και τρουπέτας ετοιμάζονται. Τέλος. Μπράβο. Δείτε μεταξύ σας. Πόσο Μπράβο, παίξτε πολύ ωραία. Περίμενε. Να σηκώσει. Ισοπαλία. Ένα-ένα. Έγιναν. 2-2 είναι. Ναι. 2-2 είναι πολύ καλές. Μπράβο. Καθίστε. Χαιρετηθείτε πρώτα. Χαιρετήστε τους γονείς σας. Ωραία, είμαστε έτοιμοι. Πάμε. Να δίνεις και να μιλάει. Στο μάτι. Εσείς. Όντως. Πόντος στον παγώνη. Πίσω. Λίγο και πίσω. Ωραία, έτοιμοι. Πάμε. Στοπ. Όντως. Έτοιμοι. Πάμε. Στοπ. 2. Δύο στον παγώνη. Εντάξει, ένα πίσω. Έτοιμοι. Ένα και ένα και δύο. Πάμε. Έδωσε. Πάμε, πάμε. Έχεις αριστερό. Στοπ. Ένας. Ένα. Εσείς. Πάμε. Πάμε Κωνσταντίνε. Πάμε Κωνσταντίνε. Στοπ. Όντως. Ένας. Πόντος στον Κωνσταντίνο. Ένα και εδώ. Λίγο και πίσω. Έτοιμοι. Πάμε. Πάμε γρήγορα. Τελειώνει ο χρόνος σας, παίξτε. Στοπ. Ένας. Πόντος στον Κωνσταντίνο. Έτοιμοι. Πάμε. Με το χέρι τον ακούμπησες, μην κοιτάζεις, βλέπω. Στοπ. Ένας. Κωνσταντίνο. Άντε θέση ξανά. Δεύτερο παιδάκι. Πάμε. Στοπ. Ένας. Κωνσταντίνο. Εσείς. Πάμε. Στοπ. Ένας. Πάμε. Τέλος. Τέλος. Ωραία. Χαιρετηθείτε. Μπράβο. Πόσο είναι το... Παγώνης Γιώργος 6, Τούμπερος Κωνσταντίνου 4. 4 εδώ πέρα. Κέρδισε. Αυτός κέρδισε, έτσι. Καλά. Ωραία. Νικητής ο, πες μου το όνομα. Παγώνος. Κερδίστε και τους γονείς σας. Ωραία. Έτοιμοι, λίγο ησυχία παρακαλώ. Πάμε. Στοπ. Ένα. Ναι. Γράψτε. Εσείς το δεύτερο κουτάκι το λέω θέσεις.
Δεν γνωρίζω τα ονόματα. Ναι, ξέρω εγώ. Έτοιμοι, πάμε. Στοπ. Ένας. Εντάξει είσαι. Εντάξει κάνεις και σου. Πάρτε θέσεις. Έτοιμοι, πάμε. Περνάει η ώρα. Στοπ. Ένας. Θέσεις. Πάμε. Ένας. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε. Στοπ. Μπράβο. Κύριε μεταξύ σας και στους γονείς σας. Ευχαριστώ. Θεοδωρόπουλος Αναστάσης. Σήκω, Ελεάνα. Νίκας και... Άλλα φορά, μια Τσακαλάτε πιο μπροστά. Είμαστε έτοιμοι από εκεί. έτοιμοι. Δεν μιλάει κανείς. Αναστάσεις. Ωραία, είμαστε έτοιμες. Κανείς δεν μιλάει πάνω. Θα λίγο πιο κοντά. Πάμε. Στοπ. Ένας. Πες ξανά λίγο πιο πίσω. Στο δεύτερο κουτάκι θα πηγαίνετε. Έλα και εσύ. Σωστή γυρίζεσαι. Μπράβο, έτοιμοι. Πάμε. Στοπ. Ένας. Θέσεις. Πάρτε θέσεις. Όταν θα λέω θέσεις, στο δεύτερο κουτάκι θα πηγαίνουν. Κορίτσια. Ωραία, τα χέρια μας ψηλά. Έτοιμες, πάμε. Στοπ. Ένας. Έτοιμες, πάμε. Στοπ. Ένας. Πάμε. Στοπ. Ένας. Θέσεις. Λίγο πιο πίσω πηγαίνει. Έτοιμες. Πάμε. Στοπ. Όντως. Ένας. Πάμε. Στοπ. Ένας. Έτοιμες. Πάμε. Στοπ. Άσε εμένα. Αφού τους θέσεις ξανά. Είμαστε λίγο πιο εδώ. Έτοιμες, πάμε. Στοπ. Όντως. Έτοιμες, πάμε. Στοπ. Όντως. Ναι. Είμαστε έτοιμες. Πάμε. Τέλος. Πόσο. Με πρόλαβες πριν μιλήσεις. Με πρόλαβες. Και βάλε τι το είδες εσύ και το έδωσες. Ωραία, ήρθε. Πόσο ήρθε.
5-5, ισόπαλες. Μπράβο, κορίτσια. Χαιρετηθείτε μεταξύ σας. Χαιρετήστε τους γονείς σας. Ευχαριστώ. Τώρα παίξε, να σου βάλουμε 45 δευτερόλεπτα. Άκουσα να χανιάσαι. Και τους γονείς σας. Έτοιμος? Ναι. Είμαστε έτοιμες? Πάμε. Δεύτερη θέση. Στοπ. 2. Πάρτε θέσεις. Έτοιμες? Πάμε. Στοπ. 2. Έτοιμες? Πάμε. Στοπ. Ένας. Έτοιμες? Πάρτε θέσεις. Πάμε. Στοπ. Ένας. Πάρτε θέσεις. Έτοιμες. Πάμε. Στοπ. Ένας. Θέσεις. Πάρτε θέσεις, κορίτσια. Έτοιμες. Πάμε. Βάλτε την άλλο έναν πόντο. Ακριβώς το τέλος του είπε. Δηλαδή το σχεδόν, η Λεάννα τώρα, 5 και 3 έκανε η Μαρία. Η Μαρία. Η Λεάννα είναι τη δεύτερη θέση. Η Λεάννα δηλαδή είναι νικήτρια, έτσι. Η δεύτερη. Είμαστε έτοιμοι. Χαιρετηθείτε μεταξύ σας. Χαιρετήστε εμένα. Όλοι σας. Πολύ ωραία. Λίγο πιο πίσω. Έτοιμοι. Πάμε. Στοπ. Έτοιμοι. Πάμε. Στοπ. Πίσω. Έτοιμοι. Πάμε. Στοπ. Πόντος. Ένας. Πιο πίσω. Είμαστε έτοιμοι. Εντάξει. Μας καλά, σίγουρα. Ωραία. Πάμε. Στοπ. Πόντος. Πόντος. Έχει το πόδι πρώτο. Έτοιμοι. Πάμε. Στοπ. Εντάξει, είσαι. Τρώμαξες λίγο, δεν είναι τίποτα. Όχι, τίποτα. 2. 2. Λίγο πιο πίσω. Θες να ξεκουραστούμε λίγο? Όχι. Ωραία. Έτοιμοι. Πάμε. Στοπ. Ένας. Εσείς. Έτοιμοι. Πάμε. Στοπ. Ένας. Πιο πίσω. Έτοιμοι. Πιο πίσω. Πιο πίσω μην κλέβεις. Και ψηλό παιδί εσύ. Πάμε. Στοπ. Ένας. Πρόλαβε. Πάμε. Για πιο ήρεμα. Στοπ. Όντως. Έτοιμοι. Λίγο πιο πίσω. Πάμε. Στοπ. Όντως. Πιο πίσω. Έτοιμοι. Πάμε.
Έτοιμοι, πάμε. Στοπ. Ένας πούστος. Είναι τα της ηλικίας αυτό. Έλα Νίκο, έλα. Σε κουραζόμαστε. Έτοιμοι, πάμε. Πάμε, δεν είπα κάτι. Στοπ. Ένας. Έτοιμοι, πάμε. Από ένα συναρτός θα το γράψουμε πρέπει με την συνολική βαθμολογία. Ένα. Ταυτόχρονα από μέσα στο πρόσωπο. Λίγο πιο πίσω. Έτοιμοι, πάμε. Στοπ. Ένας. Έτοιμοι, πάμε. Στοπ. Τέλος. Δώσα έναν εδώ και εδώ τέλος. Να αναπούμε τις άλλες. 11 έχει τα Βιτασβίλη, Νίκα, 11. 11 πόντι. 7 ο Κεσσαλής ο Νίκος. Μπράβο στους δύο. Κέρδισες εσύ. Μπράβο σας. Πέτυχε πολύ καλά. Πειράζει πολύ. Λίγο ησυχία, παιδιά. Εντάξει. Δεν πειράζει, το ξέρω. Λίγο ησυχία, παρακαλώ από όλους. Πάστε θέσεις. Είμαστε έτοιμες. Πάμε. Στοπ. Ένας. Θέσεις ξανά, ελάτε εδώ στο κέντρο. Έτοιμες. Πάμε. Στοπ. Ένας. Θέσεις. Πάμε.